Μια συντήρηση ενός πλυντηρίου πιάτων. Ανοίγουμε την πόρτα, βγάζουμε το καλάθι το κάτω, αφαιρούμε τη φτερωτή, σε μερικά είναι βιδωτή, σε μερικά κουμποτή, με μία οδοντογλυφίδα ή με ένα κατσαβιδάκι ψηλό καθαρίζουμε τις τρυπούλες. Ελέγχουμε, ξεπλένουμε στο νερό και την ξανατοποθετούμε. Το ίδιο γίνεται και με την επάνω φτερωτή. Τώρα το φίλτρο της αποχέτευσης το βγάζουμε, σε άλλα είναι κουμποτό, σε άλλα βιδωτό. Τα πλένουμε, καθαρίζουμε το χώρο μέσα με ένα σφουγγάρι να καθαρίσει, μετά τα ξανατοποθετούμε. Επανατοποθετούμε το καλάθι και πάμε να δούμε πώς καθαρίζουμε το χώρο της σαπουνοθήκης. Ανοίγουμε το πορτάκι, καθαρίζουμε ένα βετέξ και το ξανακλείνουμε. Θα σας δείξουμε και πώς καθαρίζουμε το φίλτρο της παροχής του νερού. Κλείνουμε τη βρύση, ανοίγουμε το λάστιχο, βγάζουμε το λαστιχάκι το μάτιο που έχει μέσα, τραβάμε με ένα περσάκι το φίλτρο, το ξεπλένουμε στη βρύση, το τεινάζουμε και το ξανατοποθετούμε. Βιδώνουμε καλά ξανά στη βρύση και ανοίγουμε το νερό.